Πατήρ ανδρό. Αυτό γράφει, απλώς γράφει. Ο Ζεύς τι είναι? Είναι πατήρ ανδρώντε θεόντε. Έτσι λένε και ο Όμηρος και ο Ησίωδος, οι μεγάλοι ποιητές. Δεν είναι πατήρ ανθρώπων, είναι ανδρώντε θεόντε. Έτσι. Όταν λοιπόν έγινε μετά το γενετικό πείραμα και κάποιος δημιούργησε τους χωμάτινους, εξού και χώμο στα λατινικά, ο χωμάτινος, που του έδωσε κίνηση, δεν μπόρεσε όμως να του δώσει τι? Το ανώτερο στοιχείο της ψυχής. Του έδωσε ένστικτα, του έδωσε συναισθήματα, του έδωσε, αλλά δεν μπόρεσε να δώσει το λόγο. Ο λόγος προέρχεται μόνο από το Θεό. Γι' αυτό λέει και ο Ιωάννης στο Ευαγγέλιο, το οποίο το έχουν γράψει οι Καλπούργοι οι Πίσωνες. Εν αρχή είναι ο λόγος και ο λόγος είναι προς το Θεόν και Θεόν είναι ο λόγος. Και ο Χριστός είναι ο ενσαρκωθής λόγος. Και ο ενσαρκωθής λόγος που ενσαρκώθηκε στα τέκνα των Θεών. Ποια είναι τα τέκνα του Διός? Οι Έλληνες. Κατάλαβες? Απλά.